Και να σας πούμε και ένα παραμύθι που έχουμε γράψει. Για ξεκινά έτσι, για να σας καληνυχτήσουμε με αυτό. Σκεφτείτε ένα μέρος πολύ μακρινό, όπου θέλετε εσείς. Βάλτε το κάπου μακριά, ψηλά είναι στο μυαλό μου. Έχουν ήδη αρχίσει να λιώνουν τα χιόνια, υπάρχουν όμως μερικά από και που. Γρασίδι πολύ σκέφτομαι, πράσινο, δέντρα, γαλάζιος ουρανός. Ή μάλλον όχι γαλάζιος, γιατί αρχίζει και νυχτώνει, γίνεται ένας γάμος. Γλέντι, γιορτή, ο κόσμος χορεύει και διασκεδάζει. Ένας γέρος άνδρας πλησιάζει, ανεβαίνει ένα μικρό λόφο εκεί ψηλά, κι ας είναι βουνό, όπου υπάρχει μια παλιά πέτρα, ένα κομμάτι μάρμαρο μεγάλο. Η επιγραφή πάνω έχει σβήσει, κανείς δεν θυμάται από πότε είναι εκεί. Είναι ένας παλιός τάφος. Πλησιάζει ο άνδρας και βγάζει μέσα από το πέτο του ένα λευκό λουλούδι και το αφήνει. Η νύφη από το γάμο τον καλεί να έρθει να φάει, να πιει, να γλεντήσει μαζί τους αν θέλει. Δέχεται. Δεν θα μπορούσε να δεχτεί, να μην δεχτεί. Όμως είναι φτωχός. Δεν έχει λεφτά, ούτε δώρα, ούτε τίποτα να τους προσφέρει εκτός από μία ιστορία. Το τραγούδι αυτό είναι η ιστορία αυτού του άνδρα. Όσο η μνήμη αντέχει και δεν με έχει γελάσει, μια ιστορία θα πω, το μυαλό πριν ξεχάσει. Σ' έναν τόπο μακριά που σκεπάζει πια χιόνι, κάποτε έλουζε ο ήλιος κατά πράσινο αλόνι. Μα ένα τάμα που η ελπίδα και η έπαρση είχε τάξει, σε παράκουσμα μοίρας το τοπίο έχει αλλάξει. Εκεί ζούσε κάποτε μια νέα, φεγγαρόσθαλτο πλάσμα. Τη φωνή της ακούω στο θλιμμένο της άσμα. Την καρδιά μου έχεις δέσει, θαραλέο παλικάρι. Ουρανό έχει στο βλέμμα και του ανέμου την χάρη. Μα το νου σου έχει κλέψει ένα ταξίδι για κάπου. Κι που ο ήλιος ορίζει είναι η σοφία του δράκου. Με τον γόνα σου στο χώμα έταξες πως θα γυρίσεις για να λιώσεις τα χιόνια και την γη να ανθίσεις. Τον ορίζοντα ταινίζω με τα μάτια μου πνιγμένα. Ποιος να ξέρει ποια μοίρα σε κρατάει μακριά από μένα. Τόσες μέρες πορεία, τόσες νύχτες καρτέρι, στο σκοτάδι ο φόβος με κρατάει απ' το χέρι. Ρίψω κίνδυνο διάβα σε γκρεμούς και ερείπια, στο μυαλό μου εκείνο, μα στο πρόσωπο αγρύπνια. Στο απόσταμα μου νιώθω πως τα αστέρια χαθήκαν και σε ίσιο πελώρι από πίσω κρυφτήκαν. Τη ζαλάδα ξεδιαλύνω και μπροστά μου αντικρίζω όλο ζωντανό μύθο και τα λόγια μου ζυγίζω. Χαίρε Πάνσο φεδράκε, μεγαγνώστη του κόσμου, ταπεινά σου ζητάω, τη σοφία σου δώσ' μου. Τόσοι ήρθαν πριν φτάσεις,
μα το αίμα σου βράζει. Είσαι ο πρώτος θνητός που μπροστά μου δεν δειλιάζει. Απ' τα μάτια μου για χρόνια ένα δάκρυ κρεμνιέται, που τη γη αν θα αγγίξει μια λίμνη γεννιέται. Αν τη γνώση ετούτη ψάχνεις και τη θέλεις ακόμα, απ' τη θλίψη μου πιες πριν την πάρει το χώμα. Σαν ο νέος ζυγώνει και από το δάκρυ του πίνει, η μορφή του αλλάζει και του δράκου έχει γίνει. Και ο δράκος που τώρα τη θωριά έχει ανθρώπου εξηγεί αυστηρά την αξία του κόπου. Τη σοφία αυτήν την σπάνια η μαγεία δεν την κάνει, ένας δύσβατος δρόμος και ένα δάκρυ δεν φτάνει. Τη μικρή θνητή ζωή σου ως αντάλλαγμα δίνεις, ζήσε ως δράκος για αιώνες και μονάχος να μείνεις. Τρεις αλήθειες θα πω κι ας με θέλει το ψέμα. Έχω όψη πια γέρου, μα του δράκου είχα αίμα. Ας μη φύγαν τα χιόνια, τον καλό μου προσμένο, η καρδιά μου επιμένει σε κορμί κουρασμένο. Στη μορφή αυτή ελπίζω την πικρή μου τη γνώση, με το βάρος που φέρνει σ' άλλον αιώνα είχα δώσει. Ξεχασμένη μου πατρίδα, ήρθε ο καιρός να γυρίσω, στη σκαλής μου την πέτρα ένα άνθος να αφήσω. Ευχαριστούμε πολύ παιδιά, να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Καλό Ευχαριστούμε βράδυ. πολύ.